Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι. Είναι οικονομικές ειδήσεις της ημέρας σε ένα λεπτό από το insider.gr. Ανάπτυξη 2,4% προβλέπει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο για την Ελλάδα το 2019, αναθεωρώντας αισθητά την εκτίμηση που είχε κάνει τον Απρίλιο του 2018, όταν και βλέπε ανάπτυξη 1,8. Ενώ σύμφωνα πάντα με το Ταμείο, φέτος η ελληνική οικονομία αναμενείται να αναπτυχθεί κατά 2%. Ωστόσο, για το 2023, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο εκτιμά πως το ελληνικό ΑΕΠ θα αυξηθεί κατά μόλις 1,2, με τον οργανισμό να επιμένει έτσι στην πάγια θέση του πως η Ελλάδα θα μείνει μεσοπρόθεσμα εγκλωβισμένη σε χαμηλούς ρυθμούς ανάπτυξης. Συγγύη χθιοστηρή, ο ενιαίος μηχανισμός σταθερότητας τις τελευταίες ημέρες που ελληνικές τράπεζες βιώνουν πρωτοφανές ελόγχους στο χρηματιστήριο Αθηνών και στελέχη του τραπεζικού χώρου διαιρωτώνται γιατί δεν παρεμβαίνει υπέρ των τραπεζών. Πού είναι ο επόπτης, αναφέρουν στο insider.gr υψηλόβαθμα στελέχη του τραπεζικού κλάδου, τα οποία θεωρούν απαραίτητη την παρέμβαση της Φραγκφούρτης για να αποκατασταθεί η εμπιστοσύνη στο ελληνικό τραπεζικό σύστημα, υπερθυμίζοντας στην αγορά ότι οι τέσσερις συστημικές τράπεζες κρίθηκαν επαρκώς κεφαλαιοποιημένες στα stress test που ολοκληρώθηκαν την άνοιξη. Αυξημένη αναμένεται ότι θα είναι η τιμή του πετρελαίου θέρμανσης κατά την έναρξη της σεζόν στις 15 Οκτωβρίου σε σχέση με την τιμή κλεισίματος τον Μάιο, σύμφωνα με εκτιμήσεις στελεχών της αγοράς, εκπροσώπων του Συνδέσμου Εταιριών Εμπορίας Πετρελαιοειδών. Σύμφωνα με τα τωρινά δεδομένα των διεθνών τιμών του αργού και της ισοτιμίας δολαρίου-ευρώ, η τιμή αναμένεται να διαμορφωθεί στα 1,14 ευρώ το λίτρο, ενώ αυξημένες και υψηλότερες σε σχέση με την Αθήνα αναμένεται να είναι και οι τιμές καυσίμων σε απομακρυσμένες περιοχές όπως είναι τα νησιά. Ανωδικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίας με τον γενικό δείκτη μόνο και με 645,95 μονάδες, καταγράφοντας κέρδη 0,80%. Ανωδικά κινούνται και τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.